Σελίδα 964 είναι το βιβλίο Πράξεις των Αποστόλων, κεφάλαιο 4 και 31 εδάφιο. 964 σελίδα, Πράξεις των Αποστόλων, δέλτα κεφάλαιο, 4 κεφάλαιο και 31 εδάφιο. Μετά δε τη δέηση αυτών, εσύστη ο τόπος όπου ήσαν συνηγμένοι και πλήστης ανάπαντες πνεύματος Αγίου και ελάλου του Λόγου του Θεού με τα παρησίας. Που δε πλήθους των πιστευσάντων η καρδία και η ψυχή το μία. Και ουδέ εις έλεγεν ότι είναι αυτού τι εκ των υπαρχόντων αυτού, αλλά είχον τα πάντα κοινά. Και με τα δυνάμεως μεγάλης απέδεδαν οι Απόστολοι τη μαρτυρία της Αναστάσεως του Κυρίου Ιησού και χάρις μεγάλη ήτο επί πάντας αυτούς. Επειδή ουδέ ή το τις μεταξύ αυτών είναι τερείς, διότι όσοι ήσαν κτήγορες αγρών ή οικειών πολλούντες έφεραν τα στιμάς των πολλουμένων και έφεραν στους πόδας των Αποστόλων. Και διαμοιράζεται εις έκαστον κατά τη χρία την οποία είχε. Και ο Ιωσής, που επωνομαστής υπό των Αποστόλων Βαρνάβας, το οποίο μεθερμηνευόμενον είναι ιός παρηγορίας, Λεβίτης, Κύπριος στο γένος, έχουν αγρόν επόλυση και έφερε τα χρήματα και έθεσε στους πόδας των Αποστόλων. Άνθρωπος δε της Ανανίας το όνομα μετά της γυναικός αυτού Σαπφύρης επόλυσε κτήμα και κράτησε από τη τιμή την γνώση και της γυναικός αυτού και φέρον μέρος τι έφεσε στους πόδας των Αποστόλων. Και είπε δε ο Πέτρος, Ανανία, γιατί γέμισον ο Σατανάς στην καρδία σου, ώστε να ψευστήσεις το πνεύμα του Άγιου και να κρατήσεις από τη τιμή του αγρού, ενώ έμενε δεν είναι το σου, και αφού επολύθη δεν είναι το εις τη εξουσία σου, γιατί έβαλες εν την καρδία σου το πράγμα τούτο, δεν εψεύστησες στους ανθρώπους, αλλά στον Θεό. Ενώ δε ήκουσε ο Ανανίας στους λόγους τούτους, έπεσε και εξεψύχησε. Και επέπεσε φόβος μέγας επί πάντα στους ακούοντας ταύτα. Συκοφέτες δε οι νεότεροι ετήρξαν αυτόν και εκβαλώντες έθαψαν. Μετά δε περίπου 3 ώρες εισήλθε η γυνή αυτού μη εξέβουσε το γεγονός. Και απεκρίθη προς αυτήν ο Πέτρος, υπέμει διατόσον επολύσατε των αγρών. Και είπε εκείνη, ναι, διατόσον. Και ο Πέτρος είπε προς αυτήν, γιατί συνεφωνήσατε να πειράξετε το πνεύμα του Κυρίου, ιδού εις την θύραν υπόρες των θαψάνων τον άνδρα σου και θέλω συνεκβάλει και σε. Και έπεσε παρευθύσει στους πόδας αυτού και εξεψύχησε. Οι σελθόντες δε είναι νεανείς και έβρον αυτήν νεκράν και εκβαλώντες έθαψαν πλησιόν του ανδρός αυτής. Και επέπεσε φόβος μέγας από όλη την εκκλησία και επί πάντα σου ακούοντας ταύτα. Πολλά δε σημεία και τέρατα γίνονται εν το λαό δια των χειρών των Αποστόλων και ήσαν ομοθυμαδών άπαντες εν της το Άβου Σολομώντα, εκ δε των λοιπόν ουδείς έτρωγε να προσχοληθεί εις αυτούς. Ο λαός όμως μεγάλη μεν αυτούς. Και προσεπίθετο μάλλον πιστεύοντες εις τον Κύριον πλήθη ανδρών και γυναικών, ώστε έφερον έξω εις τα πλατεία στους ασθενείς και έθετον επικλινών και κραβάτων, δεν επισκιάσει καν η σκιά του Πέτρου, ερχομένου την εξ αυτών. Συνήλθε δε και το πλήθος των πέριξ πόλεων εις Ιερουσαλήμ, φέροντες ασθενείς και ενοχλουμένους από πνευμάτων ακακάτων, ήτινες εθεραπεύοντο άπαντες. Αμήν. Όπως διαβάσαμε πριν, αγαπητοί αδελφοί, βλέποντας όλα αυτά που γίνονταν στην πρώτη Αποστολική Εκκλησία, μένουμε έκθαμβοι. Όταν διαβάζουμε τα θαυμαστά αυτά γεγονότα, όταν διαβάζουμε τι έκανε ο Θεός εκείνες τις Αποστολικές ημέρες, όταν διαβάζουμε ότι με ένα κήρυγμα του 1 λεπτού προστίθεντο στην Εκκλησία 3.000 ψυχές. Οι ψυχές έμπαιναν κατά χιλιάδες μέσα στην Εκκλησία. Ο Κύριος αναγεννούσε, ευάπτιζε με πνεύμα Άγιο. Ο Κύριος επισκεπτόταν το λαό, τους έδινε διδασκαλία και ακόμα σκεφτείτε ότι δεν είχαν Ευαγγέλιο. Το Ευαγγέλιο που διαβάζουμε εμείς σήμερα τότε δεν υπήρχε. Είχαν τους προφήτες, είχαν τους Αποστόλους και είχαν τη διδασκαλία, αυτή που διαβάζουμε εμείς σήμερα, απευθείας από τον Ιησού Χριστό. Απίστευτα πράγματα. Και διαβάζουμε και μένουμε έκθαμβοι. Διαβάζουμε ότι ενώ τελείωναν την προσευχή τους οι μαθητές, εκεί που ήταν συνηγμένοι όλοι μαζί, εσύστη λέει ο τόπος. Δεν εσύστη ο τόπος από τις τεκτονικές πλάκες, αλλά εσύστη ο τόπος από την παρουσία του Θεού. Απίστευτα σημεία και τεράστια έκανε ο Θεός, συνεργούντος του κηρύγματος των Αποστόλων. Αλλά όμως, αδελφοί, όπως διαβάσαμε και πριν, η ίδια καρδιά
υπήρχε τώρα, στην περίοδο αυτή που διαβάζουμε, μέσα στην Εκκλησία του Χριστού. Του δε πλήθους των πιστευσάντων, η καρδία και η ψυχή ήτο μία. Μα πώς είναι δυνατόν? Σωθήκαν 3.000 ψυχές στην αρχή, 5.000 ψυχές μετά. Και όλοι αυτοί είχαν μία καρδιά. Πώς είναι δυνατόν να γίνονται τέτοια πράγματα? Άνθρωποι που δεν έχουν κλείσει ένα χρόνο στον Χριστό. Άνθρωποι που δεν έχουν περάσει από τραπέζια, από συμμελέτες, από κηρύγματα, από... Κι όμως η καρδιά και η ψυχή είναι το μία. Μία καρδιά. Μία ψυχή. Μόνο στην παρουσία του Θεού μπορεί να συμβεί αυτό, αδελφοί. Εμείς οι άνθρωποι ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι όταν είμαστε μια παρέα από 20-30 άτομα, ενδεχομένως να υπάρχουν και 20 και 30 γνώμες. Και ενδεχομένως για τον κάθε ένα που εκφέρει τη γνώμη του να είναι η σωστή. Όχι εγώ έχω δίκιο. Όχι εγώ έχω δίκιο. Όχι εγώ έχω δίκιο. Πολυφωνία, πολυλογία, καταστροφή. Εδώ όμως, αδελφοί, όλοι αυτοί είχαν καρδία και ψυχή μία. Γιατί συνέβαινε αυτό? Γιατί όλοι ήταν πληρωμένοι με το Πνεύμα το Άγιο, και όταν όλος ο λαός είναι πληρωμένος με το Πνεύμα Άγιο, τότε όλοι έχουν μία γνώμη, τη γνώμη του Πνεύματος του Αγίου. Γι' αυτό όλοι είχαν μία καρδιά και μία ψυχή. Γιατί κανείς δεν έλεγε τη δική του γνώμη. Αλλά όλοι υποτάσσονται στη γνώμη του Κυρίου, η οποία έμπαινε μέσα στο λαό δια Πνεύματος Αγίου. Γι' αυτό δεν υπήρχε πολυφωνία. Γι' αυτό δεν υπήρχε πολυγνωμία. Γι' αυτό δεν υπήρχε ταραχή. Γι' αυτό βασίλευε στην Εκκλησία του Χριστού η ειρήνη. Γιατί ο εκλεκτός ήταν μεταξύ του λαού. Και το σημείο σιώταν ο τόπος από την παρουσία του Θεού. Κανείς δεν έλεγε ότι ήταν κάτι δικό του. Γιατί είχε καταλάβει ο λαός ότι όλα αυτά είναι τόσο πρόσκαιρα. Μα έλεγε ο Βαρνάβας, εγώ έχω ένα ωραίο χοραβάκι. Τόσο πρόσκαιρο. Τι είναι, λέει, πιο καλό? Να έχω το χοραβάκι μου ή να έχω πτωχούς στην εκκλησία και ενδεείς? Μη γέννητο. Και μέσα σε μια περίοδο, αδελφοί, που η φτώχεια ήταν μεγάλη, μάλιστα λίγα χρόνια αργότερα είχε και πείνα, μέσα σε αυτή την περίοδο, μέσα στην Εκκλησία του Χριστού, δεν υπήρχε ούτε ένας ενδεής. Δεν υπήρχε κανένας που να ήταν σε ένδια, σε φτώχεια και σε ταλαιπωρία. Γιατί η Εκκλησία που είχε μία καρδιά και μία ψυχή, το περίσσευμα του ενός εκάλυπτε το ειστέρημα του άλλου. Θαυμαστά, αδελφοί. Κι όμως όταν το διαβάζουμε, σκεπτόμενοι τη δικιά μας τη ζωή τη σημερινή, οι πρώτες σκέψεις που έρχονται, ξέρετε ποιες είναι? Πόσο απόμακρο είναι αυτό από μένα. Καθώς το διάβαζα σήμερα, έλεγα, μα πώς μπορεί αυτό να βουλέψει σε μια κοινωνία όπως είναι η δική μας σήμερα? Που υπάρχουν εκτιματολόγια, που όλα είναι καταγεγραμμένα, που με διάφορους λόγους. Πώς μπορεί αυτό να υπάρξει? Κι όμως, αγαπητοί αδελφοί, όλα μπορούν να υπάρξουν και να δουλέψουν σωστά όταν υπάρχει η καθοδήγηση του Πνεύματος του Αγίου. Όταν όλοι θέλουν μέσα στην Εκκλησία να εργάζονται στο έργο του Θεού. Εδώ πέρα, όπως διαβάζουμε, δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος ήταν απόμακρος από το έργο του Θεού. Δεν υπήρχε κάποιος που έλεγε, καλά είναι η Εκκλησία, αλλά εγώ τώρα έχω τα δικά μου. Έναν μας φανέρωσε το Πνεύμα του Άγιο, που είναι διαγραμμένο. Ένα ζευγάρι. Ο Ανανίας και η Σαπφύρα. Οι οποίοι βρίσκονται μέσα στην παρουσία του Θεού, είναι ανάμεσα στο πλήθος των πιστευσάντων, των οποίων η καρδία και η ψυχή είναι το μία. Εκεί κατοικούσαν κι αυτοί. Δεν κατοικούσαν κάπου αλλού. Δεν ήρθαν από κάποιο άλλο πλανήτη, από κάποια άλλη χώρα.
Μέσα στο ίδιο πλήθος ήταν. Είχαν και αυτοί μια καρδιά και ένα πνεύμα. Όμως, αφήσανε παραθυράκι στο σατανά να τους πειράξει. Αφού κάνουν έτσι όλοι, πώς εμείς να εμφανιστούμε και θα πούμε ότι πουλήσαμε τον αγρό για 100, δεν θα μας μείνει τίποτα. Ας πάμε και εμείς να πούμε τον πουλήσαμε για 50. Οπότε αποφασίσανε να κάνουμε κι εμείς μια δωρεά στην εκκλησία, είπα το ζευγάρι. Απλά εντάξει, δεν θα πούμε τώρα και πώς το πουλήσαμε, θα πάμε. Να, τόσα πήραμε. Και γέμισε ο σατανάς με κακία την καρδιά τους αδερφοί. Μα είναι δυνατόν μέσα σε μια τέτοια εκκλησία να μπορεί ο σατανάς να περάσει? Όταν, αδερφοί, ο άνθρωπος απομακρύνει την καρδιά του από το Πνεύμα το Άγιο, τότε υπάρχει πρόβλημα. Όταν ο άνθρωπος απομακρύνει και ξεχωρίζει τον εαυτό του από το λαό του Θεού, θέλοντας όμως να κατοικεί και μέσα στο λαό του Θεού, τότε υπάρχει πρόβλημα. Όταν το πρόβατο δεν είναι μέσα στο κοπάδι και αρχίζει και περπατάει οριακά από το κοπάδι, τότε κινδυνεύει από το γλυκό. Και εδώ ο Ανανίας και η Σαπφύρα μπαίνουν σε επικίνδυνη ζώνη. Και πουλήσανε λοιπόν το κτήμα τους και αποφασίσανε να φέρουν ένα μέρος από τα χρήματα μέσα στην εκκλησία. Και ψεύστηκαν. Είπανε ψέματα και εμφανίστηκαν στον Απόστολο Πέτρο, εμφανίστηκε ο Ανανίας πρώτος και δίνει τα χρήματα. Δια τόσο πωλήσαμε τον αγρό. Αλλά όμως, αδερφοί, το Πνεύμα του Άγιο δεν παίζεται. Και ο Πέτρος του λέει: Ανανία, διατί γέμισε ο Σατανάς την καρδία σου, ώστε να ψευστείς εις το Πνεύμα του Άγιο και να κρατήσεις από τη στιγμή του αγρού? Όταν ο εκλεκτός κατοικεί μέσα στην εκκλησία, αδερφοί, κανείς άνθρωπος δεν μπορεί να παίξει. Κανείς. Και αυτή είναι η δόξα του οίκου του Θεού. Δεν εμπέζεται ο Θεός. Και τότε έπεσε παρευτής, λέει ο Ανανίας, νεκρός. Γιατί ο Θεός, αδελφοί, δεν εμπέζεται. Και μάλιστα του λέει: γιατί το έκανες αυτό? Υπήρχε κάποιος λόγος? Μήπως δεν ήταν στην εξουσία σου? Μήπως δεν μπορούσες να το πουλήσεις και να πεις: αδελφοί, πούλησα το χωράφι μου, ορίστε, φέρνουν τα μισά? Ποιος θα σου έλεγε κάτι, Ανανία? Στην εξουσία σου δεν ήτανε? Γιατί προσπαθείς να δείξεις ότι η καρδιά σου και η ψυχή σου είναι μία, ενώ στην πραγματικότητα είναι ξεχωρισμένη? Και το ίδιο συνέβη και στη Σαπφύρα. Γιατί, αδελφοί, όταν έρχεται η δόξα του Θεού και όταν ο εκλεκτός κατοικεί ανάμεσα στο λαό του, τότε κανείς δεν μπορεί να ψευστεί εις το Πνεύμα του Άγιο. Ξέρετε, αδελφοί, η δόξα του Θεού και ο Λόγος του Θεού, όπως ξέρουμε πάρα πολύ καλά, είναι ρομφαία δίστομος. Όταν ζω στην παρουσία του Θεού, η ζωή μου πρέπει να συμβαδίζει με τη δόξα του Θεού. Δεν υπάρχει πονηριά, αδελφοί, στο θέλημα του Θεού. Δεν υπάρχει εξυπνάδα, έξυπνος άνθρωπος. Δεν υπάρχει δίθεν χριστιανός. Δεν υπάρχει υποτιθέμενος χριστιανός. Θα ζω στην εκκλησία ως χριστιανός, θα ζω έξω από την εκκλησία όπως θέλω εγώ. Όχι, δεν είναι έτσι, αδελφοί. Όταν αποφασίζουμε να είμαστε στην παρουσία του Θεού, θα ζήσουμε με τον νόμο του Ευαγγελίου. Και δεν είναι νόμος με την έννοια του νόμου. Το Ευαγγέλιο είναι νόμος. Δεν είναι καθόλου νόμος. Το Ευαγγέλιο είναι ελευθερία. Το Ευαγγέλιο είναι χαρά, είναι χάρις. Είναι χάρις που εδόθηκε στον Ανανία και στη Σαπφύρα να κατοικούν μέσα στην παρουσία του Θεού. Το θέμα είναι πώς ο άνθρωπος διαχειρίζεται τη χάρη του Θεού. Πώς ο άνθρωπος ζει μέσα στη χάρη του Θεού. Πώς η παρουσία του Θεού κατοικεί μέσα στην οικογένεια. Και το ίδιο συνέβη και στη Σαπφύρα και πραγματικά, αδελφοί, εφανέρωσε ο Κύριος στο λαό τότε ότι όταν ο εκλεκτός κατοικεί ανάμεσα στο λαό του Θεού, ο άνθρωπος δεν μπορεί να παίξει. Θυμάμαι πάρα πολύ καλά, αδελφοί, όταν που το πιστέψαμε στον Κύριο, είχαμε πάει σε μια προσευχή, ήταν αρχές το 1983, μπήκαμε μέσα στο σπίτι των αδελφών και λέει μια αδελφή, να γονατίσουμε. Ακόμα δεν ήμασταν
πολύ έτσι ένθερμοι με το έργο του Κυρίου και με την Εκκλησία και λέει να γονατίσουμε. Ναι, όλοι να γονατίσουμε. Λέει και ο πατέρας μου να γονατίσουμε. Λοιπόν, βάζει ένα μαξιλαράκι κάτω και όπως γονατίζουμε, κατεβαίνει η αδερφή η παρουσία του Θεού, κατεβαίνει η δύναμη του Πνεύματος του Αγίου και εκεί πέρα ο πατέρας μου, γιατί εγώ δεν θυμάμαι, ήμουν πολύ μικρός, λέει ήταν τόσο δυνατή η παρουσία του Θεού που μπήκανε κάτω από την καρέκλα. Κάτω από την καρέκλα. Και λέει, εδώ Γιώργο δεν παίζουνε. Με το Θεό δεν μπορείς να παίξεις. Ή φύγε ή μείνε. Αυτή ήταν και η οδηγία στον Ανανία και στη Σαφίρα. Μην παίζεις με το Θεό. Μην παίζεις με το Πνεύμα του Άγιο. Μην παίζεις με την παρουσία του Θεού. Μείνε και θα σε ευλογήσει ο λέγει Κύριος. Θυμάστε τι είπε στον ποιμένα της Εκκλησίας. Μακάρι να ήσουν ή ζεστός ή ψυχρός. Αλλά επειδή είσαι χλιαρός, μέλλον να σε εξενέσω. Δεν θέλει αδελφοί ο Κύριος μεσοβέζικες καταστάσεις. Πράγματα στη μέση. Να κάνω και λίγο από αυτό, να κάνω και λίγο από εκείνο. Δεν βαριέσαι, μην είμαστε και πολύ φανατικοί. Μην ασχολούμαι και πάρα πολύ. Όχι, να ασχοληθείς πάρα πολύ. Εκεί θα σε ευλογήσει ο Θεός. Όσο θα εργάζεσαι, ο Κύριος θα σου δίνει. Όσο δεν θα εργάζεσαι, δεν θα σου δίνει. Αλλά μείνε στην Εκκλησία του Χριστού, όπως λέει το Ευαγγέλιο. Εκεί θα σε βοηθήσει ο Θεός. Αδελφοί, είναι η υπόσχεση του Κυρίου. Ο Κύριος υπόσχεται σήμερα ότι όταν εσύ θα μπεις στο έργο του Θεού, μαζί με το λαό του Θεού, μαζί με το μικρό υπόλοιπο, μαζί με τον Ζωροβάβελ, τον Ιησού, τον Ιερέα, τον Μέγα, εκεί θα σε ευλογήσει ο λέγει Κύριος. Και μην κοιτάς τώρα την πρώτη Αποστολική Εκκλησία και λες πω τι ωραία που ήταν τότε. Γιατί η δόξα του εσχάτου οικού θα είναι μεγαλύτερα της του πρώτου. Και ένας άνθρωπος σήμερα θα έλεγε wow, πώς είναι δυνατόν. Κι όμως αδερφοί, είναι λόγος Θεού. Και ο Κύριος θα τον χαρίσει, ξέρετε σε ποιον, στον πιστεύοντα. Όποιος δεν θα πιστέψει, δεν θα απολαύσει τη χάρη του Θεού. Όποιος δεν θα πιστέψει ότι ο Λόγος του Θεού θα εκτελεστεί ακριβώς, ποτέ δεν πρόκειται να ζήσει την ευλογία του Θεού ακριβώς. Όπως εκείνος ο στρατηγός, στο λαό Ισραήλ, ήρθε ο Κύριος του προφήτη και είπε αύριο, τέτοια ώρα θα απολαμβάνεις να σε πείνα μεγάλη και πολιορκούμενη από τους εχθρούς τους γύρω-γύρω στο στρατόπεδο. Τους λέει αύριο, εγώ θα σας γεμίσω με φαγητά. Πώς, αυτά δεν γίνονται, δεν βλέπεις ότι είμαστε πολιορκούμενοι έξω, οι εχθροί μας έχουν πολιορκήσει. Και όμως αδερφοί, ο Κύριος εκτέλεσε τον λόγο του ακριβώς και αυτός που δεν πίστεψε, ποδοπατήθηκε και δεν απέλαυσε την ευλογία του Θεού. Γι' αυτό αδερφοί αγαπητοί, σήμερα καθώς ακούμε τον Λόγο του Θεού, αν δεν μπορούμε να πιστέψουμε 100%, να πούμε Κύριε, βοήθησε με στην απιστία μου και θα απολαύσω τον Λόγο του Θεού. Θα απολαύσω την εκτέλεση του Λόγου του Θεού στη ζωή μου. Και εδώ τώρα τι έγινε, πολλά δε σημεία και τέρατα γίνονται εν το λαό, δια των χειρών των Αποστόλων. Θαυμαστά αδερφοί. Εκδέτων λοιπόν ουδής ετόλμα να προσκοληθεί σε αυτούς. Ο λαός όμως εμεγάλυνε αυτούς. Και προσετίθετο μάλλον πιστεύοντες εις τον Κύριο πλήθη ανδρών και γυναικών και η ευλογία του Θεού ήταν τέλεια. Δεν υπήρχε ασθένεια που να μπορούσε να αντισταθεί στο κήρυγμα του Ευαγγελίου. Δεν υπήρχε κανένας άνθρωπος που μπορούσε να αντισταθεί στο κήρυγμα των Αποστόλων. Ακόμα λέει, πήγαιναν οι ασθενείς για να περάσει η σκιά του Πέτρου και να θεραπευτούν. Μοναδικά πράγματα, αδελφοί. Πέρναγε η σκιά του Πέτρου και ερχόταν η θεραπεία. Μα μπορούν αυτά να γίνουν ξανά? Μήπως αδελφοί ο Κύριος άλλαξε? Ο Κύριος δεν άλλαξε ποτέ. Ξέρετε τι άλλαξε? Η καρδιά του ανθρώπου. Ο Λόγος του Θεού δεν άλλαξε ποτέ. Ξέρετε τι άλλαξε? Η καρδιά του ανθρώπου που προσπαθεί,
αντί να αρέσει στον Θεό, εδώ πέρα οι Απόστολοι καμία προσπάθεια δεν κάνανε να αρέσουν στην τότε θρησκευτική ηγεσία του λαού. Καμία προσπάθεια. Δεν τους ενδιέφερε καθόλου ποια ήταν η γνώμη των αρχιερέων και των Φαρισαίων για τους χριστιανούς. Καθόλου. Και όταν μάλιστα πήγανε εκεί πέρα οι αρχιερείς και λέγανε στον Πέτρο και στον Ιωάννη, τώρα εντάξει, κάνατε ό,τι κάνατε, για σταματήστε όμως τώρα, γιατί χαλάει η φήμη στο λαό. Και δεν είπανε ο Πέτρος και ο Ιωάννης, ναι βεβαίως, φυσικά, ό,τι θέλετε να κάνουμε, βέβαια, να μην χαλάει. Δεν είπαν έτσι. Αντίθετα μάλιστα, τους λένε με παρησία, σε ποιον εμείς θα πρέπει να υποταχθούμε, σε εσάς ή στον Θεό? Σε ποιον πρέπει να υποταχθώ? Στον άνθρωπο ή στον Κύριο? Ποιος θα με ωφελήσει, ο άνθρωπος ή ο Κύριος? Ο άνθρωπος εδώ θα με ωφελήσει λίγο, ναι, θα μου κάνει και καμιά χάρη, θα με κρατήσει και λίγο παραπάνω στη δουλειά, θα μου δώσει και καμιά αύξηση. Αλλά ο Κύριος, ποια είναι η ευλογία που θα μου δώσει ο Θεός? Ποια είναι η συνέχεια που έδωσε στους Αποστόλους? Ένδοξη συνέχεια, αδερφοί. Και ο Λόγος του Θεού προχώραγε, βελτιωνόταν, εισακωγόταν, ψυχές σώζονται και η ευλογία του Θεού αυξανόμενη καθημερινά στη ζωή των Αποστόλων, αλλά και στη ζωή της Εκκλησίας. Υποταγή, αδελφοί, στο Λόγο του Θεού. Υποταγή στον ανθρώπινο νόμο όσο είναι εν Κύριο. Γι' αυτό μας έχει δώσει, αδελφοί, ο Κύριος τον Λόγο. Για να μπορούμε να κρίνουμε τα γεγονότα που γίνονται στη ζωή μας. Η υποταγή στον Κύριο θα μας δώσει ένδοξο τέλος, ένδοξη συνέχεια, ένδοξη ευλογία, ειρήνη στη ζωή μας. Όλα τα άλλα, αδελφοί, είναι μάταια, πρόσκαιρα και είναι για λίγο. Ο Λόγος του Κυρίου όμως μένει στον αιώνα. Και αυτό οι Απόστολοι και ο λαός του Θεού το έχουν καταλάβει τέλεια. Συνήρχεται δε και το πλήθος των πέριξ πόλεων εις Ιερουσαλήμ, φέροντες ασθενείς και ενοχλούμενος υπό πνευμάτων ακαθάρτων, ήτινες εθεραπεύοντο άπατες. Η δύναμη του σατανά πλέον έχει εκμηδενιστεί. Και όταν η δύναμη του Θεού, αδελφοί, είναι τέλεια στη ζωή της Εκκλησίας, το κακό δεν έχει καμία εξουσία. Και αυτό, αδελφοί, πρέπει να φροντίσουμε ο καθένας μας για την προσωπική του ζωή. Έτσι ώστε να μην βλέπω την Εκκλησία την πρώτη Αποστολική και να λέω πω τι ωραία που ήταν τότε και πω τι ωραία και πόσο θα ήθελα να ζήσω τότε. Γιατί σήμερα ο Θεός μας δίνει την ευκαιρία η δόξα του εσκάτου οίκου να είναι μεγαλύτερα της του πρώτου. Και αυτό μπορεί να εφαρμοστεί σε εμάς σήμερα. Αρκεί η ζωή μας να είναι εναρμονισμένη με το Λόγο του Θεού. Τα προσωπικά, τα συμφέροντα και τα καλά και οι ευλογίες επίγειες έρχονται και παρέρχονται, αλλά ο Λόγος του Κυρίου μένει στον αιώνα. Και εμείς, αδελφοί, μαζί με τον Λόγο του Κυρίου, η ψυχή μας θα μείνει στον αιώνα. Αμήν. Δόξα στον Κύριο, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό μας για τον Λόγο Του. Ήθελα να μας αξιώσει, αδελφοί, να δούμε τα μεγάλα και θαυμαστά πράγματα που ο Κύριος έχει ετοιμασμένα για το λαό Του. Γιατί πραγματικά, αδελφοί, ο Κύριος έχει ετοιμάσει ευλογίες για εκείνον που τον επικαλούνται. Δόξα στον Κύριο. Θα ψάλουμε να δούμε στον Κύριο.